Γεια σας και καλώς ήρθατε πάλι πίσω στο κανάλι μου σε ένα νέο βίντεο, σε ένα λίγο διαφορετικό βίντεο από ό,τι με έχετε συνηθίσει τα τελευταία χρόνια τουλάχιστον, γιατί πάει το vlog σύννεφο, αλλά επειδή σας έχω υποσχεθεί από το καλοκαίρι ότι θα σας κάνω ένα βίντεο με τη διατροφή μου και το πώς έχασα μέσα σε 2 μήνες 10 κιλά και επειδή ήρθαν λίγο τα πάνω κάτω στη ζωή μας γενικότερα, ήταν ένα πολύ δύσκολο καλοκαίρι για μας, το καθυστέρησα αρκετά αυτό το βίντεο, αλλά νομίζω πως τώρα είναι μια πολύ καλή περίοδος να ξεκινήσουμε, να κάνουμε νέα ξεκινήματα, όπως μου είπε και μια φίλη μου, η φίλη μου η Τζούντι, η οποία λέει ότι μέχρι τα, νομίζω, αν κάνω λάθος ας μου το πει, ας μας το γράψει από κάτω, μέχρι τα μέσα του μήνα είναι μια πάρα πολύ καλή περίοδος να ξεκινήσεις νέα πράγματα, και επειδή τώρα έχουμε γυρίσει όλες από τις διακοπές μας και πρέπει να μπούμε σε ένα πρόγραμμα και Σεπτέμβρης είναι μήνας του προγράμματος, καλό είναι να ξεκινήσουμε πράγματα τώρα, όπως και μια καλή, σωστή διατροφή και να αποτοξινώσουμε τον εαυτό μας και να χάσουμε ίσως τα περίτα κιλά που έχουμε ή αν δεν έχουμε, απλά να κάνουμε μια υγιεινή και σωστή διατροφή. Πριν ξεκινήσουμε με αυτό το βίντεο, θέλω να τονίσω ότι σε καμία περίπτωση δεν πάω να το παίξω διατροφολόγος, δεν πάω να το παίξω διαιτολόγος, δεν πάω να το παίξω γνώστης πάνω στο αντικείμενο αυτό. Σε καμία περίπτωση το τονίζω. Απλά εγώ έχω κάνει στο παρελθόν διάφορες διατροφές με 2 τροφολόγους και, αλλά επειδή δεν είμαι ένας άνθρωπος του προγράμματος, δεν το πολύ αγαπώ το πρόγραμμα, ειδικά στο φαγητό μου, μου αρέσει το πρόγραμμα στην καθημερινότητά μου, αλλά όχι στο φαγητό μου, είπα αυτή τη φορά να δοκιμάσω και να προσπαθήσω να δω μήπως και μόνη μου κάτι καταφέρω καλύτερα και μήπως χάσω λίγα παραπάνω κιλά από αυτά που εγώ νιώθω ότι πρέπει να χάσω. Επίσης, πριν ξεκινήσω να σας πω ότι ποτέ και σε καμία περίπτωση δεν εννοώ με αυτό το βίντεο ότι είχα παραπάνω κιλά και να βγει κάποιος και να μου πει πότε εσύ είχες παραπάνω κιλά και. Εμφανισιακά μπορεί και εσείς να καταλαβαίνετε ότι δεν είχα ποτέ μου κάποια περίτα κιλά, όμως εγώ καταλάβαινα ότι αυτά τα παραπάνω 5 κιλά που είχα, τα κανονικά γιατί είχα πάρει 10 σύνολο θα σας πω, με εμποδίζει στην καθημερινότητά μου και ειδικά την ώρα που καθόμουν, με ενοχλούσε πολύ το στομάχι μου, με πίεζε το στομάχι μου, ένιωθα ότι κάτι πρέπει να γίνει. Εγώ λοιπόν, για να ξεκινήσουμε, όταν είχα μείνει έγκυος, σας είχα πει ότι είχα χάσει αρκετά κιλά και μετά τα ξαναπήρα και πήγα πάλι στα φυσιολογικά μου τα κιλά εν ώψη καραντίνας, αλλά όμως μέσα στην καραντίνα, ενώ πήρα τα κιλά μου, πήρα και κάποια παραπάνω, πήρα άλλα 5 κιλά, τα οποία με ακολουθούσαν μέχρι και τον Μάιο του 2021, δηλαδή αυτόν τον 1,5 χρόνο που γέννησα και, είχαμε την καραντίνα κλπ. Επειδή είχα στερηθεί πάρα πολύ στην εγκυμοσύνη και επειδή κλειστήκαμε και μέσα στο σπίτι, έτρωγα κάθε μέρα. Και ενώ εγώ δεν είμαι άνθρωπος του γλυκού, είμαι του αλμυρού. Άμα μου δώσεις 2 πιάτα με ένα τέλειο γλυκό και με μια απλή μακαρονάδα με τυρί, θα προτιμήσω τη μακαρονάδα. Στερήθηκα τόσο πολύ το γλυκό στην εγκυμοσύνη γιατί δεν μπορούσα να φάω ούτε κόκο ζάχαρης, που πλακώθηκα στις κρέπες. Και πήρα παραπάνω κιλά από όσα θα έπρεπε εγώ να έχω πάρει. Θα σας πω μόνο ότι εγώ είμαι 1,77 και ότι στην ενήλικη ζωή μου ήμουν γύρω στα 65, 66, 67. Εκεί έπαιζα. Εκεί ανεβοκατέβαινα πάντα και εκεί σε αυτά τα κιλά εγώ ένιωθα τέλεια με το σώμα μου. Και με αυτό που έβλεπα στον καθρέφτη και με τον εαυτό μου. Ανέβαινα άνετα τις σκάλες, προχωρούσα άνετα, καθόμουν άνετα, δεν είχα κανένα πρόβλημα. Όμως αυτά τα παραπάνω 5 κιλά που είχα πάρει με ενοχλούσαν πάρα πολύ. Και έπρεπε να μπω στην φάση να τα χάσω. Και έχασα παραπάνω, έχασα άλλα 5 τέλος πάντων. Βοήθησε λίγο και αυτό το δύσκολο καλοκαίρι που σας είπα που περάσαμε. Και έχασα και αυτά τα παραπάνω 5 κιλά, αλλά δεν με πειράζει γιατί τα έχασα για να έχω και να παίζω λίγο. Να μπορώ να φάω κάτι παραπάνω μια μέρα και να μην έχω τύψεις και να προσέξω την επόμενη και να συντηρηθώ στα κιλά αυτά που είμαι εγώ τώρα. Λοιπόν, άμα υπολογίσετε θα καταλάβετε τώρα πάνω κάτω πόσα κιλά είμαι. Λοιπόν, πάμε τώρα να σας πω λίγο τι έκανα εγώ για να μπορέσω να συντηρήσω αυτή τη διατροφή που ξεκίνησα. Εγώ ξύπνησα, παιδιά, 1η Ιουνίου του 2021. Έφαγα κανονικά το παχυντικό μου το πρωινό, γιατί είχα πάρει το κουλούρι Θεσσαλονίκης με τίγκα βούτυρο πάνω και τίγκα μέλι πάνω. Και έφαγα λοιπόν που λέτε αυτό το πρωινό μου. Και πήγα μετά στη μαμά μου, πήρα τον μικρό, πήγαμε στη μαμά μου και έτσι όπως καθόμασταν, δεν ξέρω τι φώτιση ήρθε ξαφνικά. Έτσι όπως καθόμουν, ξαφνικά λέω. Ξεκινάω διατροφή. Πήρα το κινητό μου, άνοιξα το application από το σούπερ μάρκετ και έβαλα μέσα όλα τα πράγματα τα οποία μου αρέσουν και αγαπάω να τρώω και μπορώ να μαγειρέψω με υγιεινό τρόπο. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Να κάνουμε μια διατροφή στην οποία να τρώμε πράγματα τα οποία αγαπάμε και να τα μαγειρεύουμε υγιεινά και ωραία.
έκοψα και έβγαλα από τη ζωή μου, έφαγα ελάχιστες φορές τα τηγανιτά, τα έχω βγάλει εντελώς, έχω βγάλει τα αναψυκτικά. Εγώ όταν πήγαινα έξω για φαγητό μου άρεσε πάρα πολύ να συνοδεύω το φαγητό μου μαζί με μια πορτοκαλάδα μπλε. Και δεύτερη και τρίτη ίσως κάποιες φορές και κάπως έτσι, γιατί δεν είμαι άνθρωπος που θα πιω κοκακόλα, θα πιω μόνο αν με ενοχλεί στο στομάχι μου λίγο, γιατί πραγματικά η κοκακόλα βοηθάει πάρα πολύ αν το στομάχι σου σε ενοχλεί, δεν ξέρω πώς το καταφέρνει. Δεν πίνω μπύρα, δεν μου αρέσει μπύρα, δεν πίνω ποτά γενικότερα, θα πιω πάρα πολύ σπάνια, λίγο το καλοκαίρι μου, το καλοκαίρι που πέρασε τώρα πια λίγα ποτά που δεν έπινα, αλλά το καλοκαίρι πάει, είναι καλοκαίρι, δεν πειράζει και το ευχαριστηθώ. Και αποφάσισα ότι θα τρώω φαγητά τα οποία μου αρέσουν να τρώω, π.χ. γαρίδες, και θα τις μαγειρεύω με τρόπο που μου αρέσουν να τρώω, π.χ. βραστά λαχανικά ή ψητά, ψητές γαρίδες με ψητά λαχανικά, και θα αφήσω ένα γεύμα μου ελεύθερο μέσα σε αυτή την εβδομάδα. Και από Δευτέρα μέχρι και Σάββατο έτρωγα όλα μου τα γεύματα υγιεινά και όμορφα, και την Κυριακή το μεσημέρι έτρωγα ό,τι πραγματικά ήθελα. Και το γλυκάκι μου, και το μπέργκερ μου, και το σουβλάκι μου, και μπορεί να τσιμπάγα και μια-δυο πατάτες. Δεν έτρωγα υπερβολικές πατάτες όμως, γιατί δεν ήθελα μέσα σε ένα γεύμα τον κόπο όλη τη εβδομάδα να τον πετάξω στα σκουπίδια. Έλεγα πριν με κόψει η κάρτα μνήμης ότι θα σας δώσω κάποιες ιδέες για φαγητά, αλλά δεν θέλω να σας πω ακριβώς τι εγώ κάνω, γιατί μην φανταστείτε, δεν έχω πρόγραμμα. Εγώ απλά ξυπνάω το πρωί και λέω: Μαρινέλη, τι έχεις όρεξη σήμερα να φας? Ανοίγω και την κατάψυξή μου, ανοίγω το ψυγείο μου, βλέπω τι έχω, τι πάει να χαλάσει και το φτιάχνω, ας πούμε, εκείνη τη στιγμή, πιο γρήγορα για να μην μου χαλάσουν τα καρότα, ας πούμε. Και θα σας πω λίγα γεύματα για να σας δώσω έτσι κάποια ιδέα. Απλά ήθελα να σας πω λίγο το πώς το έβαλα στο μυαλό μου και πώς το είχα στο μυαλό μου και το ότι δεν ήθελα να στερούμε. Και αφού έχασα τα πρώτα 5 κιλά, εκ των οποίων για να μην βιαστείτε και αρχίζετε και μου λέτε δεν είναι υγιεινό μέσα σε 2 μήνες να χάνεις 10 κιλά, μπυρί. Εγώ πριν ξεκίνησα τη διατροφή, το φαγητό μου, επειδή λάτρευα τα λιμυρά, ήταν αλάτι με μακαρόνια, αλάτι με μπριζόλα, δεν ήταν μπριζόλα με αλάτι, δεν ήταν μακαρόνια με αλάτι. Λάτρευα το αλάτι πάρα πολύ, τώρα δεν το αντέχω, γιατί αυτή η σχεδόν κοντεύω 3 μήνες τώρα, έτσι. Ναι, σκοντεύω σχεδόν, όχι. Αυτοί οι 2,5 μήνες τέλος πάντων που κάνω τη διατροφή, με βοηθήσανε να κάνω λίγο το αλάτι, να το συχαθώ, να σας το πω και έτσι. Και επειδή έκοψα μπαμ το αλάτι, έτρωγα μόνο κάτι λιγότερο από ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι ημερησίως, έχασα πάρα πολλά υγρά. Είχα πολύ κατακράτηση από το πολύ αλάτι που έτρωγα. Οπότε έτσι έχασα τα πρώτα 4 κιλά. Ήταν μέσα σε 3-4 μέρες περίπου, φύγανε αυτά τα κιλά πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα. Οπότε τα υπόλοιπα είναι λίπος, είναι το ένα, είναι το άλλο. Και τώρα, ας πούμε, που έχω χάσει εγώ τα 10 κιλά, προσπαθώ να συντηρηθώ, να μην χάσω άλλα, αλλά συνεχίζω να τρώω υγιεινά για να χάσω λίπος από την κοιλίτσα, που είναι το τελευταίο σημείο που φεύγει το λίπος. Φεύγει από αλλού, παντού αλλού, εκτός από την κοιλιά, αργεί πάρα πολύ, αλλά πάω πολύ καλά. Έχει ξεπριστεί πολύ η κοιλιά μου και δεν θα με βλέπετε και έγκυο πλέον, και δεν θα χρειάζεται να μπαίνω κι εγώ στην διαδικασία να σας λέω ότι όχι, παιδιά, δεν είμαι έγκυος, απλά έχω φάει λίγο παραπάνω. Λοιπόν. Οπότε για εμένα το πιο σημαντικό είναι να τρώτε αυτά τα 5 γεύματα που εγώ κάνω, 5 γεύματα την ημέρα, να είναι πράγματα τα οποία αγαπάτε να τρώτε, να τα μαγειρεύετε υγιεινά και μέσα στην εβδομάδα να έχετε ένα γεύμα ελεύθερο, να τρώτε αυτό που πραγματικά θέλει η ψυχούλα σας, να το φάτε να σας φύγει. Εγώ τώρα όταν έχασα τα πρώτα 5 κιλά, έκανα 2 ελεύθερα γεύματα. Κάθε Σάββατο μεσημέρι και κάθε Κυριακή μεσημέρι έτρωγα αυτό που πραγματικά μου είχε λείψει τις προηγούμενες ημέρες. Και έχω μείνει εκεί τώρα, παρόλο που έχω χάσει 10 πλέον στο σύνολο, έχω πάρει 2 τώρα, γιατί διακοπές, έφαγα μια πατάτα τηγανητή παραπάνω, κάτι βαφτίσεις, κάτι γάμους, τώρα που έχουμε αυτό το διάστημα πήρα 2 κιλά, αλλά το έχω πάρει ζεστά πάλι, εδώ και 3-4 μέρες περίπου και έχω ξεκινήσει και έχω χάσει ήδη το μισό κιλό από αυτά τα 2. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι το σημαντικό είναι το πρόγραμμα. Το να μην στερηθείτε, βάλτε ένα ελεύθερο γεύμα για αρχή στη διατροφή σας, όσο και 20 κιλά να θέλετε να χάσετε, βάλτε αυτό το ένα γεύμα στη διατροφή σας και μετά, άμα δείτε ότι χάνετε και έχετε φτάσει σε ένα σημείο που θέλετε και σας αρέσει το κορμί σας και θέλετε να μείνετε έτσι και είστε άνετοι στο περπάτημα, στο βάδισμα, από εδώ από εκεί, βάζετε άλλο ένα. Όπως έκανα εγώ αυτή τη στιγμή, αυτό το διάστημα, βασικά έτσι κάνω. Υπάρχει περίπτωση να, ας πούμε, χθες που είχαμε επισκέψεις και έφαγα χθες του Σαββάτου ή της Κυριακής μου το γεύμα. Οπότε το Σαββάτο ή την Κυριακή αυτή θα προσέξω λίγο, δεν θα φάω ό,τι να είναι.
Και πάρα πολύ σημαντικό επίσης είναι τα αναψυκτικά. Πάρα πολύ σημαντικό. Τα αναψυκτικά παχαίνουν και μπορεί η Coca-Cola Zero να γράφει πάνω ότι δεν έχει θερμίδες πολλές, να έχει λίγες, αλλά το ανθρακικό την κάνει την κυταρίτιδά του. Και εμείς οι γυναίκες δεν τη θέλουμε την κυταρίτιδά μας. Και σε αυτό βοηθάει πάρα πολύ το νερό. Εγώ όταν πήρα αυτά τα 5 κιλά τα παραπάνω, είχα πολύ κυταρίτιδα. Μόλις έκοψα τα γλυκά, έκοψα τα λίγα αναψυκτικά που έπινα και έβαλα στην καθημερινότητα πολύ νερό, δεν έχω πραγματικά τίποτα αυτή τη στιγμή από κυταρίτιδα. Ό,τι κρέμα κι αν βάλετε, ό,τι peeling κι αν κάνετε, ό,τι χάπι κι αν πάρετε που σας λένε, σαν το νερό και τη σωστή διατροφή, δεν βοηθάει τίποτα άλλο την κυταρίτιδα. Λοιπόν, οπότε, για να μην ξεφεύγουμε από το θέμα μας, εντάξτε στην καθημερινότητά σας γεύματα τα οποία αγαπάτε να τρώτε, όπως εγώ αγαπάω να τρώω γαρίδες και κοτόπουλο, μου αρέσει πάρα πολύ, είτε αυτό είναι μπούτι, είτε είναι στήθος, είτε κάποια μπιφτέκια γαλοπούλας που μπορείς να φτιάξεις και μόνη σου, εγώ φτιάχνω μόνη μου μπιφτέκια γαλοπούλας, βάζω μέσα τα πάντα, εκτός από φρυγανιά. Βάζω όμως όλα τα υπόλοιπα και το κρεμμυδάκι μου και την ντοματούλα μου και τα μυρωδικά μου και το πιπεράκι μου, όλα. Και πάμε λίγο να σας πω το πρόγραμμα μίας ημέρας για να σας δώσω έτσι λίγο να καταλάβετε τι τρώω, να σας δώσω έτσι ένα δείγμα. Εγώ έχω βάλει στο πρόγραμμά μου τέσσερα διαφορετικά πρωινά και ανάλογα με την όρεξή μου κάθε μέρα τρώω και αυτό. Θα σας μιλήσω για ένα πρωινό που είναι γάλα καρύδας. Εγώ έχω δοκιμάσει πάρα πολλά γάλα τα καρύδας. Αυτό που μου άρεσε πιο πολύ είναι της Delta που δεν έχει προσθήκη ζάχαρης και το τρώμε δημητριακά. Αυτά τα δημητριακά που κυκλοφορούν στο εμπόριο που είναι με πιο χαμηλές θερμίδες κλπ. Τρώω ένα τέτοιο μπολ, όχι γεμάτο, ένα φυσιολογικό γευματάκι. Μετά ενδιάμεσα μπορεί να στύψω ένα χυμό πορτοκάλι, μπορεί να φάω ένα φρούτο, μπορεί να φάω μια μπάρα, ανάλογα τι έχω κέφι εκείνη την ημέρα να φάω, μπορεί να βράσω αυγά και να φάω μόνο τα σπράδια, κάτι τέτοιο. Το μεσημεριανό μου, κάτι το οποίο φτιάχνω πάρα πολύ συχνά και μου αρέσει πάρα πολύ, είναι βραστές γαρίδες με βραστά λαχανικά. Τρελαίνομαι για γαρίδες, οπότε τρώω πολύ αυτό το διάστημα, γιατί μου αρέσει, όπως και το κοτόπουλο, μου αρέσει πάρα πολύ να το κάνω ειδικά στο τηγάνι. Έχω πάρει και ένα σπρέι από τα Τζάμπο και έχω βάλει μέσα λάδι και ψεκάζω λίγο το τηγάνι, για να μην τρώω πολύ λάδι στην καθημερινότητά μου, όμως πρέπει λίγο, για την σωστή λειτουργία του εντέρου. Και μετά από το μεσημεριανό μου θα φάω είτε μια μπάρα αν δεν την έφαγα το πρωί, είτε ένα φρούτο, είτε ένα γιαουρτάκι, οτιδήποτε μου έρθει. Και το βράδυ θα φάω μια σαλατούλα με τόνο, μια σαλατούλα με ψητό κοτόπουλο, ή θα φάω, αν δεν έχω πολύ κέφι, απλά κάποια λαχανικά, θα κόψω λίγο ντοματούλα, λίγο καροτάκι, κάπως έτσι. Και έτσι έχασα αυτά τα κιλά. Με αυτόν τον τρόπο που σας είπα, προσπάθησα να μην στερηθώ, όπως σας είπα που έβαλα δύο πλέον γεύματα στην εβδομάδα μου τα οποία είναι ελεύθερα και να τρώω πράγματα τα οποία αγαπάω. Γιατί αν μου δώσουν μια διατροφή θα μου πούνε ότι σήμερα θα φας αυτό, αύριο αυτό, το βράδυ εκείνο το... και κάπως λίγο θα το χάσω, λίγο μπορεί να μην μου αρέσει κάποιο από τα φαγητά. Σε αυτό το βίντεο δεν ακούσατε σίγουρα για λαδερά, γιατί δεν αγαπώ τα λαδερά γενικότερα. Θα φάω μια σωτόσο λίγο αρακά, θα φάω φασολάκια, θα φάω το σπανακοριζό μου, που το σπανακοριζό μου αρέσει. Και δεν ακούσατε και καθόλου όσπρια, γιατί εμένα το στομάχι μου εδώ και πάρα πολλά χρόνια έχει αποφασίσει ότι δεν θέλει τα όσπρια, ότι δεν τα αντέχει. Σπάνια θα φάω μια φορά το μήνα όσπρια, γιατί πραγματικά μετά υποφέρω. Μιλάμε για πολύ πόνο στο στομάχι, πάρα πολύ. Δεν ξέρω, το στομάχι μου δεν τα αντέχει, οπότε γι' αυτό δεν μιλήσαμε για όσπρια ή λαδερά. Και επίσης προσπαθώ να τρώω δύο φορές την εβδομάδα ψάρι. Είτε αυτό είναι τσιπούρα, είτε είναι κάποιο άλλο ψάρι που μπορώ να πάρω εύκολα να το φτιάξω στην καθημερινότητά μου. Έχω βάλει και ψάρι, το οποίο το αγαπώ. Αυτά τα μεγάλα τα ψάρια τα οποία μπορείς να κάνεις στο φούρνο, είτε ψητά, στα κάρβουνα. Όχι τηγανιτά, έτσι. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Και επίσης κάτι το οποίο με έχει βοηθήσει πάρα πολύ, γιατί δεν θέλω να το παίξω άνετη και ότι εγώ αυτούς τους 2,5 μήνες κάποια στιγμή δεν πίνασα ή δεν ένιωσα ότι θα ανοίξω τη μερέντα, θα χώσω το κουτάλι μέσα και θα αρχίσω να τρώω. Ναι, το έχω νιώσει. Όσες φορές ήθελα γλυκό και δεν ήθελα να φάω το γλυκό για να μην πάρω παραπάνω θερμίδες από ό,τι πρέπει και γιατί δεν είναι το ελεύθερο μου γεύμα, έτρωγα μια μπάρα, η οποία μπάρα δεν έχει τόσες πολλές θερμίδες και έχω βρει κάτι πάρα πολύ ωραίες μπάρες, είναι με μαύρη σοκολάτα αν δεν κάνω λάθος, έτσι είναι και τα δημητριακά που τρώω. Και έτσι λίγο μου φεύγει η έννοια του γλυκού από το μυαλό μου, αν και δεν είμαι λάτρης του γλυκού, όπως σας είπα, το αλμυρό αγαπώ. Αλλά okay. Και επίσης, το επίσης σημαντικό για να πετύχει μια διατροφή για μένα είναι
η κατάψυξή σας και το ψυγείο σας να είναι γεμάτα με υγιεινά πράγματα και πράγματα τα οποία αγαπάτε, όπως σας έχω πει πολλές φορές σε αυτό το βίντεο και θα σας το ξαναπώ, γιατί είναι πολύ σημαντικό να τρώτε τα υγιεινά μαγειρεμένα γεύματά σας και να τα αγαπάτε, να το θέλετε, να τρώτε αυτό το πιάτο και να το αγαπάτε να το τρώτε. Και όταν εμένα με πιάνει αυτή η λιγουρίτσα που θέλω να φάω κάτι, αλλά έχω ήδη φάει τα γεύματα που έπρεπε να φάω, ανοίγω το ψυγείο μου και θα πάρω είτε ένα καροτάκι, δύο καροτάκια, είτε θα πάρω αγκουράκια, είτε θα πάρω ντοματίνια, είτε θα πάρω λίγο σταφυλάκι. Κάτι να με κάνει να μην πέσω στα βαριά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, να έχετε το ψυγείο σας γεμάτο με πράγματα τα οποία μπορείτε να φάτε ανά πάσα στιγμή και όταν θα τα βρείτε θα κάνετε. Να πεις, wow, έχω καρότο, μου αρέσει το καρότο, θα πάρω να φάω, εγώ τρελαίνομαι για καρότα, τρελαίνομαι για σταφύλια, τρελαίνομαι για φράουλες. Λοιπόν, αυτά είναι τα tips που ήθελα εγώ να σας πω. Το ότι δεν σας λέω ακριβώς τι φαγητά είναι αυτά που τρώω, δεν το κάνω γιατί, δεν θέλω να σας βοηθήσω να κάνετε διατροφή, προφανώς και δεν ισχύει αυτό. Δεν το κάνω γιατί δεν θέλω να δημιουργήσω σε κάποιον πρόβλημα. Και νομίζω ότι ο καθένας ξέρει τον οργανισμό του καλύτερα και καλό είναι να πηγαίνουμε με βάση και τα γούστα μας και το τι θέλουμε. Και να είμαστε στα κιλά που πραγματικά θέλουμε. Άλλος μπορεί να νιώθει άνετα στα 50 κιλά, άλλος στα 60, άλλος στα 100, άλλος στα 150. Είναι το τι νιώθει ο καθένας. Αρκεί να είμαστε και υγιείς. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Γιατί και τα λίγα κιλά φέρνουν προβλήματα και τα πολλά κιλά φέρνουν προβλήματα. Μπορεί να είσαι και ένας άνθρωπος που δεν παχαίνεις και να μένεις σταθερά σε ένα. Εγώ, ας πούμε, μπορεί να είμαι ένα στα κιλά που είμαι τώρα σταθερά, να νιώθω άνετα, αλλά να ήμουν όλη μέρα με junk foods, ας πούμε. Δεν είναι σωστό αυτό, δεν είναι, γιατί μπορεί εγώ να έχω καλό μεταβολισμό, εγώ είχα πριν καλό μεταβολισμό, εγώ πριν έτρωγα ό,τι ήθελα και ήμουν σταθερά, δεν ανέβαινα πάνω από 67 κιλά, στα 67 κιλά ήμουν στο πιο παχύ μου, ας το πω έτσι, και έλεγα, όχι, 67 κιλά, ας χάσω ένα 2 κιλά και να ξαναεπανέλθω στα φυσιολογικά μου, αλλά ήμουν μέχρι εκεί, γιατί είχα πολύ καλό μεταβολισμό, αλλά ήρθε αυτή η κακή εγκυμοσύνη που είχα και ο μεταβολισμός μου χάλασε πάρα πολύ, γιατί δεν έτρωγα σχεδόν τίποτα όλη την ημέρα. Πραγματικά σχεδόν τίποτα. Πριν κλείσω, κάτι που επίσης με βοήθησε πάρα πολύ είναι ότι ξεκίνησε διατροφή μαζί με μένα και άλλες δύο μου φίλες, βασικά, και μιλούσαμε. Και όταν εμένα με πιάνε η βλακία, έστελνα στη φίλη μου, όταν τη φίλη μου την έπιανε η βλακία, έστελνα σε μένα και δίναμε έτσι λίγο κουράγιο η μία στην άλλη. Εκείνη κατάφερε να χάσει 11, η μία μου η φίλη, η άλλη πρέπει να έχει χάσει γύρω στα 12, η Αγγελική, δεν ξέρω. Εκείνη πήγε με διατροφολόγο βέβαια, εντελώς διαφορετικά. Το πήγε πιο σωστά, έτσι το θεωρώ εγώ, ότι είναι πιο σωστά να πας με διατροφολόγο, αλλά στη δική μου την περίπτωση θεωρώ ότι θα είχα αποτέλεσμα με το να ξεκινήσω μόνη μου κάτι και όντως αυτό ήταν πιο σωστό. Και η άλλη μου φίλη που και αυτή ξεκίνησε μόνη και δίναμε κουράγιο η μία στην άλλη, τι θα φας εσύ, τι θα φάω εγώ και και όχι μην τη φας αυτή τη σοκολάτα, μην κρατήσω και δεν είναι η μέρα. Βοηθάει και αυτό πάρα πολύ. Σας είπα τι βοηθάει. Να μην στερηθείτε, να έχετε ένα καθαρό γεύμα που θα τρώτε εσείς ό,τι αγαπάει η ψυχούλα σας. Να έχετε μια φίλη σας που να δίνει κουράγιο η μία στην άλλη και το γεμάτο ψυγείο. Παιδιά, είναι πάρα πολύ σημαντικό το γεμάτο ψυγείο με πράγματα που αγαπάτε να τρώτε, υγιεινά πάντα. Και υγιεινές τροφές. Υγιεινές τροφές είναι πάρα πολύ σημαντικό και να τρώτε πράγματα τα οποία αγαπάτε. Αυτά. Λοιπόν, δεν θα σας ζαλίσω άλλο, αυτός είναι ο τρόπος που έχασα τα κιλά μου. Εάν θέλετε, μπείτε στο Instagram να με ακολουθήσετε, θα σας βάλω εδώ πέρα κάπου τη σελίδα μου, γιατί εγώ μέσα στην ημέρα, όταν φτιάχνω ένα πιάτο, το βγάζω μια φωτογραφία, το αναβάζω σε ιστορία και μπορεί να πάρετε μια ιδέα. Εγώ ακολουθώ έτσι τέτοιες σελίδες, τις οποίες παίρνω ιδέες με το τι μπορεί να φάω την επόμενη μέρα, ας πούμε. Και επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό, συγγνώμη για αυτό, νόμιζα πως το είχα βάλει στο θόρυβο. Επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχετε μέσα στην κατάψυξή σας και κάποιο γεύμα το οποίο να μπορεί να γίνεται γρήγορα. Π.χ. εγώ έχω βρει κάτι μπιφτέκια γαλοπούλες, έχω φτιάξει μόνη μου μπιφτέκια γαλοπούλες, το οποίο τα έχω στην κατάψυξη, απλά επειδή αυτά πρέπει να ξεπαγώσουν. Αν κάποια μέρα έχω κάτσει περισσότερες ώρες έξω και δεν έχω προλάβει να μαγειρέψω κάτι, για να μην πέσω στο ντουλάπι το γωνιακό αυτό εκεί που έχει όλα τα πράγματα της αμαρτίας, ανοίγω το σακουλάκι αυτό. Δεν είναι υγιεινά αυτά, σίγουρα, αλλά από το να φάω κάτι παχυντικό προτιμώ να πάρω το έτοιμο το μπιφτεκάκι μια στις τόσες, να το ψήσω και να το φάω. Βέβαια, έχω διαβάσει τα συστατικά,
Μια χαρά είναι τα μπιφτεκάκια, δεν θα σας πω ποια εταιρεία είναι. Άμα τα ψάξετε θα τα βρείτε. Τα μπιφτεκάκια γαλοπούλας που υπάρχουν στις καταψύξεις των σούπερ μάρκετς. Τέλος πάντων, είναι μια πάρα πολύ εύκολη λύση για τη μέρα που είτε βαριέμαι, είτε δεν νιώθω καλά να μαγειρέψω, είτε έχω αργήσει. Να τα βάλω στο τηγανάκι στο φούρνο, να τα ψήσω, να βάλω και τα λαχανικά μου, την ντοματούλα μου και να έχω ένα γεύμα το πολύ σε μισή ώρα έτοιμο. Και αυτή είναι μια, είναι ένα tip το οποίο πρέπει να το έχετε λίγο στο μυαλό σας, ότι πρέπει μέσα στην κατάψυξη να υπάρχει κάτι το οποίο δεν θα το τρώτε καθημερινά, αλλά πρέπει να υπάρχει για να μπορέσετε να προχωρήσετε τη διατροφή σας και να μην τα χαλάσετε σε μια μέρα δυναμίας, να σας το πω και έτσι. Αυτά. Νομίζω δεν έχω ξεχάσει να σας πω κάτι. Αν έχω ξεχάσει να σας πω κάτι, θα το γράψω κάτω στο κουτί πληροφοριών, θεωρητικά. Αυτά. Λοιπόν, οπότε ακολουθήστε με στο Instagram αν θέλετε να παίρνετε ιδέες και ό,τι θέλετε να με ρωτήσετε, στείλτε μου μήνυμα. Αν μπορείτε πιο πολύ στο Instagram, γιατί εκεί τα απαντάω πιο συχνά. Όμως θέλω να έχετε στο μυαλό σας ότι όταν μου σκάει πολύ μεγάλο όγκος, κάποια μηνύματα χάνονται. Και δεν είναι ότι σνομπάρω και δεν θέλω να σας απαντήσω. Είναι ότι μπορεί να αργώ πολλές φορές, αλλά πραγματικά τώρα με το μωρό δεν υπάρχει χρόνος. Μπορεί να αργώ, θα κάνετε λίγο υπομονή. Αν βλέπετε ότι περνάνε πολλές μέρες, ξαναστείλτε μου. Στείλτε μου μια καρδούλα κάτι να μου το ξαναπετάξει πιο ψηλά. Γιατί φεύγουν τα μηνύματα κάτω-κάτω-κάτω και δεν τα βρίσκω ποτέ. Αυτά. Αυτά λοιπόν από μένα. Σας φιλώ, σας χαιρετώ και ελπίζω να τα πούμε πιο σύντομα από ότι τους τελευταίους μήνες που λίγο. Εντάξει. Μου ήρθαν λίγο όλα ανάποδα και λίγο έμεινε πίσω το κανάλι μου και το Instagram, αλλά όχι, όλα θα πάνε καλά από εδώ και πέρα, πιστεύω ότι θα πάνε όλα καλά και θα μπορέσω να είμαι κάθε εβδομάδα εδώ με νέο βίντεο και να πάνε όλα καλά, γιατί έρχονται και τα Χριστούγεννα σιγά σιγά. Θα μου πεις τρελή, από μέσα Σεπτέμβρη μας μιλάς για τα Χριστούγεννα. Ναι, τα έχω στο μυαλό μου, τα σκέφτομαι, γιατί εγώ πρώτο Θεός, πρώτη Νοέμβρη στολίζω, οπότε αν είμαστε καλά, να είμαστε καλά, κάνουμε και το vlog μας. Vlog μας. Μας. Αλλά το είπα πολύ γρήγορα και δεν ακούστηκε. Σας φιλώ, σας φιλώ, σας φιλώ και θα τα πούμε πάλι πάρα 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 πολύ σύντομα. Γεια σας.